Αναστόπουλος προσπάθησε να γυρίσει. Πάντα ο Αναστόπουλος θα κάνει την μπάλα για τον Τσιαντάκη. Τσιαντάκη σε καλή θέση. Θα κάνει το σούτ πάνω στα σώματα των παιχτών του Παναθηναϊκού. Τον Μάραγκο και τον Κουρμπανάλ. Συνεχίζονται οι προσπάθειες του Ολυμπιακού με τον Τσιαντάκη. Κακή συνεννόηση της άμυνας του Παναθηναϊκού. Τσιαντάκης για τον Αναστόπουλο και γκολ. Αναστόπουλος και γκολ μετά την παλιά που του έκανε ο Τσιαντάκης, καθώς συμπληρώθηκε το 52ο λεπτό. Ήταν μια αδράνεια της άμυνας του Παναθηναϊκού. Έκλειψε την μπάλα ο Τσιαντάκης, προχώρησε από τα πλάγια. Αλλά πλασαρισμένος ο Αναστόπουλος και έκανε το 1-0 για τον Ολυμπιακό, καθώς συμπληρώθηκε το 52ο λεπτό. Βαθιά παλιά για τον Σαραβάκο, έχει βγει ο Ράντος και είναι τώρα ανατροπή. Συνεχίζεται, λέει ο κύριος Κολοκυθάς, κάτω από τις διαμαρτυρίες φυσικά των παικτών του Παναθηναϊκού, καθώς βλέπουμε πολλά χέρια επάνω στον διαιτητή, καθώς τώρα διαμαρτύρεται και η εξέδρα αλλά και οι παίκτες του Παναθηναϊκού έντονα για αυτό το πέσιμο του Σαραβάκου που ζητάνε πέναλτι. Ο κύριος Κολοκυθάς ψάχνει από την τσέπη του να βγάλει κάποια κάρτα. Λέει να σηκωθεί ο Σαραβάκος και να συνεχιστεί το παιχνίδι. Θα δούμε όμως και πάλι τη φάση. Ξαναβλέπουμε τη φάση με τον Πάρη Γεωργακόπουλο. Η βαθιά παλιά εδώ από τον Σαραβάκο. Σαραβάκος και είναι ο Ράντος εκείνος που απλώνει το πόδι του και ο Σαραβάκος πέφτει. Και ο κύριος Κολοκυθάς λέει να συνεχιστεί το παιχνίδι καθώς οι διαμαρτυρίες συνεχίζονται ακόμα. Θα κερδίσει ο Καραπιάλης. Έγινε κάποιο χέρι που πέρασε απαρατήρητο. Ο Καραπιάλης πλησιάζει στην περιοχή και τώρα μπαίνει. Ο Καραπιάλης στην πρώτη καλή φάση του αγώνα. Ο Βάντσικ καθαρίζει στο 7ο λεπτό. Σαραβάκος, λάθος. Δεν παρακολουθούσε κανείς η παίκτης του. Και τώρα ο Καραπιάλης για άλλη μια φορά σε θέση για σουτ. Τελικά προτιμάει να ξεκινήσει ένα συνδυασμό. Σουτ του Τσιαντάκη, καλό. Ο Βάντσικ σε καλή θέση του μηχρόνου και το φάουλ σε καλή θέση. 7-8 μέτρα στη μεγάλη περιοχή του Βάντσικ, ο οποίος περιμένει. Θα σουτάρει ο Παχατουρίδης, η μπάλα πάλι κοντράρει σε κάποιο χέρι. Ο Τσαλουχίδης θα σουτάρει, δεύτερο σουτ από τον Παχατουρίδη, μπάλα περνάει και βγαίνει μόλις out το σουτ του Καραταΐδη. Ο Μπεν Κρίστενσεν εδώ από αριστερά δεν έχει όμως στήριγμα, τώρα προωθούνται οι συμπαίκτες του. Ο Κρίστενσεν ψάχνει με μια βαθιά σέντρα, θα γίνει το ανάποδο ψαλίδι του Εστάι. Μιλάμε για ένα εκπληκτικό γκολ από αυτά που δεν βλέπουμε πολύ συχνά. Το 0-1 στο 44 προς 45 και κοιτάξτε εδώ πως πανηγυρίζει ο σκόρερ. Και πανηγυρίζει βέβαια δικαιολογημένα αφού σκοράρει με αυτόν τον εκπληκτικό τρόπο σε ένα πολύ μεγάλο ντέρμπι. 1-0 λοιπόν ο Ολυμπιακός με αυτό το εκπληκτικό γκολ στο 45ο λεπτό. 53 λεπτά ο Ολυμπιακός πάντα 1-0 μπροστά. Θα εκτελέσει το φάουλ, η κεφαλιά του Τσαλουχίδη. Πολύ καλή φάση, πολύ καλή ευκαιρία για το 0-2. Θα βρει τώρα τον σκόρερ, τον Καλατζή. Ο Καλατζής σε μια σέντρα, σου την μπάλα θα περάσει μπροστά από την αιστεία του Βάντσικ. Σαραβάκος στο κόρνερ. Ο Παχατουρίδης πολύ άτσαλα. Ο Καλατζής βγαίνει και κόβει, ζητούν χέρι παίκτες του Παναθηναϊκού, όχι και με μεγάλο φανατισμό εδώ που τα λέμε. Και να ο Κρίστενσεν ενώπιο με τον Βάντσικ. Ο Δανός έτοιμος για το 0-2. Η μπάλα στο δοκάρι, σε κενή αιστεία. Ο Καραπιάλης σημαδεύει τα πετεινά του ουρανού. Χατζίδης, Εστάι. Λάθος μας του Εστάι. Χατζίδης με πείσμα θα κερδίσει, έχει και τον Κρίστενσεν κοντά του. Ο Χατζίδης έτοιμος για το 0-2 και πραγματικά ο Ολυμπιακός έχει πλέον τα ενία του αγώνα με τον γκολ του Μινά Χατζίδη, ο οποίος ανταμείφθηκε για το πείσμα του, έκλεψε την μπάλα από την γκάφα του Καλιτζάκη που εδώ δείχνει απαρηγόρητος δεξιά και εκτέλεσε τον Γιώζεφ Βάντσικ σε ένα τέτα-τέτρα από αυτά που ονειρεύεται κάθε ποδοσφαιριστής. Ο Χατζίδης σκοράρει για πρώτη φορά σε ντέρμπι Παναθηναϊκού Ολυμπιακού και κάνει το Δούλου. Ο παλιόφιλος του Κρίση Καλατζή, σήμερα πια αντίπαλοι. Καλατζής σε μια ατομική προσπάθεια. Καραπιάλης είναι ο τυχερός που θα βρεθεί και πάλι φάτσα με τον Βάντσικ από μακριά όμως. 49 λέει το χρονόμετρο του σταδίου. Υπάρχει κάποια ένταση, κάποιες προξίες εκεί ανάμεσα σε Γκόνια και σε Βάντσικ. Ο Βάντσικ κάτι του λέει, ασφαλώς όχι κομπλιμέντα. Εκτελέσει και το κόρνερ. Φοβερή σύγχυση μπροστά στην αιστεία. Θα διώξει κάποιος εκεί. Ο Βάντσικ κυνηγάει τον Καλατζή και τώρα είναι άδειο το τέρμα του Παναθηναϊκού. Για να δούμε. Πραγματικά απίθανα πράγματα συμβαίνουν σε αυτά τα τελευταία λεπτά. Τερματοφύλακας δεν υπάρχει κάτω τα δοκάρια. Ο Βαΐτσης δοκιμάζει να σουτάρει από μακριά και σημαδεύει τον Χριστοδούλου χάνοντας έτσι. Καραπιάλης, είναι και ο Γιαννακόπουλος κοντά. Για να δούμε ποιος τελικά από τους παίκτες του Ολυμπιακού θα σουτάρει. Αν ετοιμάζουν κάποια κομπίνα θα το δούμε. Γιωργάτος πέρασε την μπάλα εκπληκτικά πάνω από τον Τίκος και κάνει το 0-1. Να λοιπόν το γκολ στο 7ο λεπτό της συνάντησης. Ο Γιωργάτος
Πέρασε αριστοτεχνικά με το αριστερό πόδι την μπάλα πάνω από το τείχος που είχαν σχηματίσει οι παίκτες του Παναθηναϊκού και δίνει το προβάδισμα στην ομάδα του. Το κόρνερ που είναι το πρώτο για τους ερυθρόλευκους στον αγώνα και που αναλαμβάνει να εκτελέσει ο Στέλιος ο Γιαννακόπουλος. Η μπάλα στην περιοχή, μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό που χάνεται. Θα έλεγε κανείς ότι ευνηδιάστηκε ο Αλεξανδρής. Η μπάλα φτάνει στον Καραπιάλη που τη στρώνει. Το σούτ, η κόντρα, ζητάει χέρι ο Καραπιάλης. Απομάκρυναν οι παίκτες του Παναθηναϊκού από την περιοχή τους. Να δούμε τον Αλεξανδρή που μπαίνει στην περιοχή. Ο Αλεξανδρής στο έδαφος. Παίζεται, δείχνει ο Παπαχίτζιος. Πηγαίνει στη γωνία και δείχνει out. Ο Αλεξανδρής διαμαρτύρεται. Δεν έγινε τίποτα, φαίνεται, αν του λέω Καλιτζάκης. Τον αγκαλιάζει ιστορικά. Του παίρνει το υπόδειο. Ο Αλεξανδρής βγαίνει στην αντεπίθεση. 3 με 2 οι παίκτες του Ολυμπιακού. Γιαννακόπουλος αφήνει πάρα πολύ έξυπνα την μπάλα πίσω. Ο Βάντσικ χάνει από την αγκαλιά του στο σουτ του Νταμπίζα. Προσπάθεια του Καραπιάλη που αλλάζει με τον Γιαννακόπουλο. Αυτός άλλαξε πλευρά εδώ. Έφυγε προς τα αριστερά. Βγάζει πολύ ωραία παλιά. Κεφαλιά πάσα του Νταμπίζα στη μεγάλη περιοχή. Έρχεται ο Καραπιάλη στο σουτ και είναι το 2-0. Το 2-0 για τον Καραπιάλη. Σε μια φάση που ο Κόκκιτς έπεσε πάνω στην μπάλα με τον Καλιτζάκη. Ήταν και ο Ουζουνίδης πιο δίπλα. Φωνάζει ο Καρούλιας, αγκαλιάζονται ο Λεφερόπουλος με τον Καραταΐδη έξω από την περιοχή του Ολυμπιακού και βλέπετε τι γίνεται στην εξέδρα που φιλοξενεί τους φιλάθλους των Πειραιωτών. Όταν βάζεις ένα γκολ στην ντέρμπι, αλλάζει τη ψυχολογία σου, αλλάζουν πολλά. Πιστεύω ότι ήμασταν πολύ δυνατοί, πιστεύω και κερδίσαμε δίκαια. Γεωργιάδης. Από τη στιγμή που δεν υπάρχει ο Τουσάβα στην δεκάδα, αρκεί να τον αποκαλεί κανείς απλώς Γεωργιάδη. Ευκαιρία με τον Κόλλα. Η απόκρουση από τον Τοχούρογλου. Μεγάλη στιγμή για τον Παναθηναϊκό στο 4ο λεπτό. Μέχρι στιγμής τουλάχιστον, έστω και ένα Παναθηναϊκός έχει ένα λόγο παραπάνω. Ρισκάρει σε αυτό το παιχνίδι. Τζόρτζεβιτς. Η κεφαλιά. Γκολ 1-0 από τον Στέλιο Γιαννακόπουλο. Ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ στο 24. Από αυτή την επιθετική προσπάθεια του Τζόρτζεβιτς, ο Στέλιος Γιαννακόπουλος θα στείλει την μπάλα στα δίκτυα του Νικοπολίδη και ταυτόχρονα θα πάει και αυτός εκεί όπου είναι η φανατική οπαδή της ομάδας του. Περίληπος θα τον ανοίγει στον πάγκο. Εδώ ο Μπάγεβιτς ανηγυρίζει ακόμα αυτό το γκολ. Μπήκε ανάμεσα από τους αμυντικούς του Παναθηναϊκού ο Γιαννακόπουλος και πετυχαίνει το τρίτο του γκολ, το δεύτερο του γκολ στο φετινό πρωτάθλημα. Κοιτάξτε ξανά τη φάση. Από την σέντρα του Πρέτρακ Τζόρτζεβιτς, πως μπήκε σφίνα στον μπροστά το Κολιτσιδάκη ο Γιαννακόπουλος και πρέπει να έχει βρει την μπάλα και ο Κολιτσιδάκης. Ναι, τελικά είναι ένα μάλλον αυτό γκολ. Κοιτάξτε ξανά τη φάση. Ο Γιαννακόπουλος φαίνεται να κουμπάει την μπάλα, την οποία πάντως πρέπει να κουμπάει και ο Κολιτσιδάκης. Όπως και να έχει, ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας από αυτή την σέντρα του Πρέτρακ Τζόρτζεβιτς και τον τελευταίο που ενδιέφερε ο Τζόρτζεβιτς στο φάουλ. Γιαννακόπουλος. Το σούτ του Μαυρογεννίδη 2-0 Ολυμπιακός. Ένα εκπληκτικό γκολ. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 0-2. Ο Ντούσαν Μπάγεβιτς που διαμαρτύρεται, δεν ξέρω αν προσέξατε, για την πρεμούρα του Μαυρογεννίδη να πανηγυρίσει με τους φανατικούς αυτό το γκολ και που δεν θα γλιτώσει και αυτό στην κίτρινη κάρτα. Ο Δανιήλ με τον Βλάχο απογοητευμένοι. Το ίδιο και ο Νικοπολίδης. Ο Δημήτρης Μαυρογεννίδης σκοράρει για 4η φορά στο φετινό πρωτάθλημα από αυτή την πάσα του Γιαννακόπουλου και το σουτ πάνω στην κίνηση. Κοιτάξτε ξανά εδώ. Μια πολύ καλά εκδηλωμένη επιθετική προσπάθεια. Κύριε Δωμάζο. Νομίζω μετά από το δεύτερο γκολ είναι πολύ δύσκολα για τον Παναθηναϊκό. Βλέπω όμως ότι δεν γίνεται τίποτα για τον πάγκο, γιατί αφού βλέπουν ότι δεν υπάρχει επιθετικός κανένας, δεν έγινε αλλαγή γρήγορα. Ο κύριος Σιδέρης. Μεγάλη φάση και του Γιαννακόπουλου που έδειξε με την πάσα που έδωσε και ετοίμασε τον γκολ, και ο Μαυρογεννίδης ο οποίος είναι ένας από τα νέα ταλέντα, και πιστεύω βλέποντας τα πράγματα ότι αρχίζει μια εποχή για τον Ολυμπιακό. Δείχνει αυτό που είπα πριν, ότι είναι πληρέστερη ομάδα και αυτό τον βοηθάει κιόλας από την άποψη. Αυτό ακριβώς θα γίνει. Ο Λιμπερόπουλος θα αντικαταστήσει τον Έρικ Μίκλεντ. Εδώ είναι ο Ήβιτς. Ήλια Ήβιτς. Το σουτ
out τελικά, καθώς ο Αλεξανδρής δεν πρόλαβε να μπει στη φάση. Βαζέχα, Ανατολάκης, Γεωργιάδης. Ευκαιρία για τον Βαζέχα, με κόρνη, σωτήρια, η επέμβαση του Κυριάκου το Γούρου. Έκοψε Ανατολάκης, δυνατό το σουτ και η επέμβαση του